Εμείς δεν λέμε φύγετε εσείς για να έρθουμε εμείς. Εμείς λέμε ότι ο τόπος χρειάζεται αποδεδειγμένα ένα νέο δήμαρχο και μια ισχυρή και πιο ικανή δημοτική ομάδα και αρχή. Και σας ερωτώ, ποιος μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα την καθημερινότητα των δημοτών? Ποιος θα τρέξει να βρει πόρους, κονδύλια και προγράμματα που θα δώσουν νέα όθηση στον τόπο μας? Ποιος θα δείξει κοινωνική ευαισθησία στη φτώχεια και στην ανέχεια? Ποιος θα εγγυηθεί περισσότερο την ανάπτυξη του τόπου και τη δημιουργία νέων θέσεων εργασίας? Ποιος θα αναδείξει καλύτερα τον πολιτισμικό χαρακτήρα της περιοχής μας? Όλα αυτά πρέπει να τα νιώσουμε και μετά να τα μεταδώσουμε στον κόσμο που τους ζητάμε να μας εμπιστευτεί. Φίλες και φίλοι, η νέα μας παράταξη δεν αποτελεί προσωρινό δημοτικό μόρφωμα, αλλά είναι η προέκταση της σημερινής κοινωνίας, όπως διαμορφώνεται καθημερινά. Είμαστε εσείς όλοι. Η νέα ενιαία παράταξη δεν περιμένει κανέναν, δεν πηγαίνει πίσω από κανέναν. Για το σκοπό αυτό ξεκινήσαμε και δημιουργήσαμε την Επιτροπή Οργανωτικού που δρομολογεί την πορεία προς τις εκλογές. Δημιουργήσαμε την Επιτροπή Ψηφοδελτίων. Καταρτήσαμε την ομάδα που θα συγκροτήσει και θα εξειδικεύσει το πρόγραμμά μας πάνω στις αρχές και το όραμά μας. Προχωράμε με την αρχή του σεβασμού προς όλους τους κατοίκους, σε οποιοδήποτε γεωγραφικό διαμέρισμα του Δήμου μας, που έχει στόχο την απόδοση της χαμένης αξιοπρέπειάς του. Έτσι και αντιμετωπίζουμε την περιθωριοποίησή τους, αλλά και εξασφαλίζουμε την ενεργή του συμμετοχή. Προχωράμε με την αρχή της ανταποδοτικότητας, έτσι ώστε οι δημοτικές ενότητες να έχουν το μερίδιό τους στα αντίστοιχα έργα, σύμφωνα με τη συνεισφορά τους στο κοινό ταμείο του Δήμου. Θέλουμε να κάνουμε πράξεις και ίσες ευκαιρίες για τις γυναίκες στη διαχείριση των δημοτικών προεγμάτων. Θέλουμε να δώσουμε ενεργό και ουσιαστικό ρόλο στη νεολαία που ταυτίζεται με το μέλλον, τη γνώση και την ανανέωση. Και το πιο σημαντικό, πιστεύουμε και θέλουμε να κάνουμε πράξη την αρχή της συλλογικότητας και της συνεργασίας για την κοινή λήψη αποφάσεων μέσα από το άκουσμα όλων των απόψεων. Τα μηνύματα που παίρνουμε από άκρη σε άκρη ξεπερνούν κάθε προσδοκία και είναι παραπάνω από αισιόδοξα. Ο κόσμος είναι μαζί μας, γιατί ξέρει, κρίνει και καταλαβαίνει. Θέλει να μας εμπιστευτεί. Ο χρόνος όμως που είμαστε είναι χθες. Γι' αυτό κανείς δεν πρέπει να εφησυχάζει, κανείς δεν πρέπει να επαναπαυθεί. Φύγαμε ήδη από την εσωστρέφεια. Τώρα βγαίνουμε όλοι μπροστά, προχωράμε, μεταδίδουμε τα μηνύματά μας, συνεχίζουμε την προσπάθειά μας, εντείνουμε τον αγώνα μας. Φίλες και φίλοι, την δύναμη και την πίστη που μας δίνεται σήμερα, σε αυτή τη μεγαλειώδη συγκέντρωση, εμείς δεσμευόμαστε ότι θα την αξιοποιήσουμε με τρόπο ηθικό, νόμιμο και συνετό για το αύριο, για την ευγιάλεια που μας αξίζει.